σε όλο τον κόσμο εκεί έξω. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι η Μαρία Παπαλεοντίου Είμαι ο Χάρης Γεωργικόπουλος. και παρακολουθείτε την εκπομπή Αλήθεια τώρα. Πριν ξεκινήσει το επεισόδιο, για να είστε πάντα ανήμεροι για το επόμενο, κάντε ένα subscribe και πατήστε το καμπανάκι. Λοιπόν, σήμερα έχουμε τη μεγάλη χαρά Και την τιμή. τεράστια τιμή να έχουμε μαζί μας ένα θρύλο της ελληνικής μουσικής που την τελευταία φορά που τον είδα ήταν στο Ηρώδειο προσωπικά. Ναι. Ήταν σε μια συναυλία που είχαν δώσει Μέλισσες και συμμετείχε. Είχα συγκλονιστεί, Χάρη, από... βγήκε έξω σαν οδοστρωτήρας. Ήταν η ενέργειά του σαρωτική. Μας ξεσήκωσε με τα τραγούδια του και το ρεπερτόριό του. Είναι ένας άνθρωπος που απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες. Διαχρονικός. Έχω να σου πω ότι η μαμά μου όταν της είπα ότι θα είμαι μαζί του σήμερα τρελάθηκε. Εμένα όλοι, δεν υπήρχε εξαίρεση σε αυτό το πράγμα. Εγώ να δεις. Από τα παιδιά μου λοιπόν μέχρι τη μαμά μου, μέχρι εμένα, μέχρι όλους στην Ελλάδα. Τον έχουμε μέσα στην καρδιά μας και ο άνθρωπος αυτός, ο καλλιτέχνης αυτός δεν είναι άλλος από τον Πασχάλη. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Μεγάλη μας χαρά. Χαίρομαι που είμαι εδώ. Μεγάλη Με μας τόσα χαρά. ωραία λόγια που είπατε, που είπες. Λοιπόν, Αυτή είναι η αλήθεια και νομίζω, αλίμονο να μην χαρώ κιόλας. και νομίζω ότι το εισπράτετε. Δηλαδή, είναι στην καθημερινότητά σας τόσα χρόνια τώρα, τόσες δεκαετίες που είσαστε στη δουλειά αυτή, νομίζω ότι... 6. Θεέ μου! Τιμή μου. Τιμή, δεν το συζητώ. Τιμή Και το μου. τι έχετε δώσει και το τι έχετε προσφέρει και πόσο όμορφα έχουμε περάσει με τα τραγούδια σας γενιές. Θα ήθελα πριν συνεχίσεις Ναι, να καθορίσω ναι. αυτό που είπες στην ελληνική μουσική. Μμμ. Ναι, σαφώς είμαι στην ελληνική μουσική. Αλλά εγώ έχω ένα προνόμιο και είμαι πολύ υπερήφανος για αυτό το προνόμιο. Είμαι ο ιδρυτής, θα έλεγα, με θάρρος τώρα, το θράσος τελείωσε. Πολύ στα καλά, παιδικά έχετε μου. κάθε δικαίωμα. Έχετε Σήμερα έχω κάθε δικαίωμα. Ο ιδρυτής της ελληνικής pop μουσικής. Ακριβώς. Είναι Διότι... αδιαμφισβήτητος τίτλος αυτός που και τον διεκδικώ και είναι και δικός μου. Έτσι ακριβώς. Εννοείται. Διότι να μην ξεχνάμε ότι εκείνα τα χρόνια που έσκασε το φαινόμενο, γιατί επρόκειτο περί φαινομένου, Olympians και Πασχάλη και μέχρι τότε, ας πούμε, ο κόσμος στην Ελλάδα άκουγε τους Beatles. Ήταν οι Beatles, ας πούμε, ως ξένη μουσική. Βέβαια. Και ήταν εκείνοι οι οποίοι έφεραν την pop, ελληνικό στίχο πλέον, στην χώρα. Εγώ μαζί με τους Olympians. Ακριβώς, ακριβώς. Και η ελληνική μουσική που ακουγόταν μέχρι τότε ήταν η ελαφρά μουσική που την εκπροσωπούσαν η Κλειοδενάρδου, ο Τέρης Χρυσός, η Νάντια Κωνσταντοπούλου, η Νάνα Μουσχουρή ακόμη. Τραγουδιστές που ερχόταν από τη δεκαετία του 50 και μπήκανε και στη δεκαετία του 60 στα μισά, γιατί εμείς πρωτοεμφανιστήκαμε το 1965. Ναι. Λοιπόν, ήτανε Και κάνατε και φθινόπωρο. μια τεράστια συναυλία στο Καλιμάρμαρο με 60.000 θεατές. 65 πες. Αδιανόητο. Πώς είναι να τραγουδάς Αδιανόητο. σε τόσους χιλιάδες ανθρώπους και στα ξεκινήματά σου κιόλας. Πρέπει να ήταν φοβερό Εκεί την το εποχή και στην συναίσθημα. ηλικία που ήμασταν τότε. Ήταν και επαρχιωτόπουλα που ήρθαμε στην Αθήνα. Ήτανε... Εξωπραγματικό. Πρέπει να και ήταν ιδιαίτερα εξωπραγματικό. αυτό έγινε μεγαλύτερο όταν κατεβήκαμε από το Παλκοσένικο και ήρθε και μας πλησίασε η δημοσιογράφος η Έλλη Ευαγγελίδου που ήταν του μεγαλύτερου ελληνικού περιοδικού οι Εικόνες. Βεβαίως. Και Ναι. μας ζήτησε συνέντευξη. Φοβερό. Εκείνο ήταν. Φοβερό. Βεβαίως. Ναι. Όμως να πω ότι ήταν έκπληξή μας, ήταν χαρά μας. Τα θυμάμαι και τώρα έτσι εκείνες τις στιγμές τις θυμάμαι, που δεν ξέραμε πραγματικά τι μας γινότανε. Δεν το συνειδητοποιούσαμε.
εμείς ήμασταν ερασιτεχνάκια, δηλαδή Φοβερό. κάναμε το κέφι μας, κάναμε την πλάκα μας, το γουστάραμε αυτό που κάναμε. Δεν ήμασταν επαγγελματίες, δεν ανησυχούσαμε για τίποτα. Ναι, γνωρίζαμε την επιτυχία πρωτόγνωρα για μας. Το Αλλά ζούσατε. εγώ προσωπικά ήξερα ότι την άλλη στιγμή θα είμαι ο Πασχαλάκος που θέλω να είμαι και που με ξέρουν όλοι στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Με μια καθαρότητα λοιπόν, με μια αγνότητα ερχόσασταν στα πράγματα, με ένα ακριβώς. αγνό συναίσθημα. Θα ήθελα να ρωτήσω, αφού τώρα βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο, να σας ρωτήσω αν την τέχνη αυτή του τραγουδιού και της μουσικής, γιατί είστε και μπασίστας μέσα σε όλα, είστε και μουσικός, Ακριβώς. αν με τα χρόνια την είδατε λίγο πιο κοινικά. Δηλαδή, ξεκινάμε έτσι με αυτή την ψυχολογία, ότι κάνουμε αυτό που αγαπάμε, με μια καθαρότητα ας πούμε, με μια αγνότητα μπορώ να πω, και μετά τι γίνεται όταν αυτό αρχίζει και γίνεται δουλειά και όταν αυτό πρέπει να μας φέρει και ένα μεροκάματο. Τι συμβαίνει εκεί? Μέχρι σήμερα όλα αυτά που περιέγραψες Ναι. υπάρχουν, όπως υπήρξαν και στο ξεκίνημά μου. Φοβερό. Και μέχρι τώρα υπάρχουν και στα πιστεύω μου και στην ψυχή μου μέσα. Καταρχήν αγαπώ πάρα πολύ αυτό που κάνω και ιδιαίτερα αγαπώ και εκτιμώ και σέβομαι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για τους μήνυμα για τους νεότερους τραγουδιστές. Τα χρειαζόμαστε αυτά τα μηνύματα, Βέβαια, επομένως σας ξεκινάνε, ακούμε ναι. όλα αυτιά. Σέβομαι το κοινό. Δηλαδή τι σέβομαι από το κοινό? Σέβομαι για το ότι αυτό που έκανα εγώ το έργο, τα τραγούδια μου, γιατί τα θεωρώ έργο και μπορούμε ίσως στην συνέχεια της κουβέντας μας να εξηγήσω γιατί θεωρώ έργο αυτό που κάνω. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι αυτό το έργο μου έφτασε στα αυτιά του κόσμου, στις καρδιές του κόσμου, στην ψυχή του κόσμου και τους κέρδισε. Το τραγούδι μου, πρώτα αυτό, το ηχητικό, αφού το συμπαθήσανε, το αγαπήσανε, κατ' επέκταση γνώρισαν και εμένα που το τραγουδούσα. Αυτό λοιπόν, πολύ νωρίς από το ξεκίνημά μου, το συνειδητοποίησα. Γιατί όταν έβλεπα ας πούμε το κοινό να ορίεται και να με τραβολογάει από εδώ από εκεί, θέλει μια τρίχα, αυτό θέλει το πουκάμισό μου, θέλει την κραβάτα μου κτλ. Όταν κατέβηκα, όταν σβήσανε τα φώτα που λέμε, αναρωτήθηκα γιατί κάνουνε όλοι αυτοί, για ποιον κάνουνε, από πού ορμόμενοι κάνουνε. Τοποθέτησα έτσι, με αυτόν τον τρόπο όπως θα εξηγήσω τώρα, το τραγούδι μου. Αγαπάνε το τραγούδι μου. Κατ' επέκταση ενδιαφέρονται και για μένα. Με είδανε, με αγαπήσανε και εμένα. Εμένα ποιον εμένα? Τον καλλιτέχνη. Τον καλλιτέχνη, τον Πασχάλη. Εμένα, γιατί τότε που έκανα και αυτά, μόλις είχα εγκαταλείψει το πρώτο μου επάγγελμα, ήμουνα βαφεύς αυτοκινήτων. Μπογιατζής δηλαδή. Και μάλιστα είχα και ένα χαρακτηριστικό, γιατί ήμουνα μπαγασάκος έτσι στα χρόνια εκείνα, στα χρόνια της εφηβείας, δηλαδή από 14, 15, 16, 17, 18 μέχρι αυτό το διάστημα ήμουνα ένας κολοπεδαράς. Δηλαδή έτσι με φωνάζανε κιόλας, γιατί ήμουνα και έξυπνος και ήμουνα και πολύ και χωρατατζής. Ναι. Μου έχει μείνει μέχρι και τώρα, δηλαδή όταν μπαίνω σε ένα κατάστημα να ψωνίσω και τους γνωρίζω κιόλας, αρχίζω με τα χωρατά, δηλαδή λέμε και κανένα αστείο, δηλαδή να γελάμε. Ιδάλλως η ζωή μας έχει γίνει μαύρη. Λοιπόν, να επανέλθω πάλι. Ναι. Προβληματίστηκα λοιπόν και συμπέρανα ότι υπάρχουν δύο Πασχάλιδες, αυτούς που ξέρω εγώ. Ένας είναι ο καλλιτέχνης που έχει άλλη ιδιότητα και πρέπει να του συμπεριφέρομαι σαν καλλιτέχνη και με τους στόχους του, με τα
με το πάθος του, με τον τρόπο που επικοινωνεί, όλα αυτά. Και εγώ, ο Πασχαλάκος, που είμαι ο απλός, ο Μπογιατζής, ας πούμε, αν θέλεις να πω, ο τελευταίος των αδερφών που είμαστε 5 αδέρφια, ο μικρότερος της μάνας μου, ας πούμε. Ήθελα να είμαι αυτός όμως. Δεν ήθελα να αλλάξω. Δεν ήθελα να γίνω καλλιτέχνης. Ποτέ δεν ονειρεύτηκα να γίνω καλλιτέχνης. Από μικρό παιδάκι θυμάμαι, τους καλλιτέχνες τους είχα κάπως... Δηλαδή διαβάζαμε τότε τα κουτσομπολιά, τι κάνανε αυτοί, τι κάνανε οι άλλοι, και τότε τα κουτσομπολιά, μην νομίζεις που είναι τώρα τολμηρά και τα λοιπά, και τότε ήταν τολμηρά. Αυτά που συζητούσαν πίσω από τις δημοσιεύσεις των εφημερίδων, υπήρχαν και εφημερίδες κίτρινες, που γράφανε και πράγματα που έλεγα, τι λέει παιδί μου, κάνουν αυτά τα πράγματα οι καλλιτέχνες. Ντροπή κιόλας, αλλά... Δηλαδή τα αρνητικά, τώρα λέμε έτσι. Ναι. Ποτέ δεν ονειρεύτηκα να γίνω καλλιτέχνης. Εγώ δεν θέλω να κάνω τέτοια ζωή. Ούτε έκλειτη ζωή, ούτε ήθελα να είμαι τη ζωή που γνώρισα στην οικογένειά μου μέσα. Μια πολύτεκνη οικογένεια, φτωχή οικογένεια, δουλεύαμε όλοι, από τον μικρότερο μέχρι το μεγαλύτερο. Τοποθετώντας λοιπόν τους δύο Πασχάλιδες, τον ένα δίπλα στον άλλον, πολύ γρήγορα αντιλήφθηκα ότι, γιατί εγώ με το πρώτο τραγούδι που έγραψα, τον τρόπο, ήταν και η στίχη και η μουσική ήταν δική μου. Και κάνοντας αυτή τη μεγάλη επιτυχία, και να εξηγήσω έτσι στους νεότερους που πιθανόν να μας ακούν τώρα, ότι η δεκαετία του 60 ήταν μια φοβερή δεκαετία. Συγκριτικά δηλαδή 6 δεκαετίες που έχω ζήσει, εκείνη η δεκαετία είναι τελείως ξεχωριστή. Ήταν πολύ δημιουργική. Ήταν πολύ μόδα που την ακολουθούσε όλος ο κόσμος. Ιδιαίτερα η νεολαία και κατ' επέκταση και μεγαλύτερες ηλικίες. Και η μεγαλύτερη δηλαδή ερχόταν εκεί που σύχναζε η νεολαία για να αισθάνονται νέοι, όπως και σήμερα γίνεται και αυτό το ίδιο. Λοιπόν, αλλά η μόδα, ας πούμε, στη μουσική, στην τέχνη, στη ζωγραφική, στη μόδα, όλα αυτά που προτινόντανε τότε κοινωνικά σε όλο τον κόσμο, ήταν πολύ ισχυρά, ανατρεπτικά. Την προηγούμενη δεκαετία του 50 δηλαδή, την είχαν, πώς το λένε, δρασκελίσει και προσπεράσει κατά πολύ και τρέχανε μπροστά με πολύ τέχνη, δύναμη, αγάπη από τον κόσμο. Όλα αυτά που γινότανε γράφανε. Για μένα μέχρι σήμερα η δεκαετία του 60 είναι η πιο ισχυρή δεκαετία των 60 των ετών που έζησα. Ήτανε μετά και του 70 ήτανε και του 80. Αλλά θα χαρακτηρίσω σαν πιο δυναμική, μετά λιγότερο. Και από το 90 και μετά άλλαξε το σκηνικό πολύ. Μου δώσατε πάσα να θυμηθώ εκείνα τα χρόνια. Και τα θυμάμαι έτσι όπως τα λέω τώρα. Δηλαδή νομίζω ότι καταλαβαίνετε και τον ενθουσιασμό μου. Και τη συγκίνησή σας εγώ βλέπω. Ναι. Εγώ βλέπω και τη συγκίνησή σας. Τότε λοιπόν όταν έγραψα εγώ τον τρόπο και κυκλοφόρησε γύρω στις 20 Φεβρουαρίου του 1966, υπήρξε άλλη μια μόδα, πολύ μεγάλη μόδα, οι ραδιοπειρατές. Έτσι χαρακτηριζότανε όλοι οι νέοι που παίρνανε ένα ραδιόφωνο, το μετέτρεπαν σε πομπό, αλλάζοντας κάποια κυκλώματα εκεί πέρα και κάποιες λάμπες εισαγωγής-εξαγωγής. Βάζανε και ένα μεγάλο καλώδιο πάνω στα κεραμίδια ή στην ταράτσα τους, στην πολυκατοικία, και αρχίζανε και εκπέμπανε. Παίρνανε και ένα pick-up και κάνανε ραδιοφωνικό σταθμό στα μεσαία. Μετά ήρθανε τα FM. Στα μεσαία λοιπόν όλη η μπάντα του ραδιοφώνου, όπου και αν γυρνούσες, έπιανες έναν σταθμό. Εκτός από τους σταθερούς, τους κρατικούς σταθμούς, το ΕΙΡ και το Ενόπλων Δυνάμεων και τέτοια, αυτή ήταν η κρατική σταθμή. Μάλιστα. Όλη η άλλη μπάντα ήταν γεμάτη ραδιοπειρατές. Ναι. Και μόλις κυκλοφόρησε ο τρόπος, παίζονταν όπου γυρνούσες, άκουγες τον τρόπο.
Φοβερό. Και καταλαβαίνεις τι σημαίνει να ακούει η νεολαία ένα τραγούδι που ξαφνικά έμοιαζε με τα ξένα αυτά που ακούγαμε, Beatles, Rolling Stones, όλα τα συγκροτήματα, να μοιάζει η μουσική σαν κι αυτά. Αλλά με ελληνικό στίχο. Και ελληνικό στίχο. Και τραγουδισμένα από έναν τραγουδιστή που είχε γκέλ, ας πούμε, κυλούσε. Δεν ήμουν το ξένο να τραγουδάω ξενικά, ας πούμε, τα ελληνικά. Όπως συνηθίζανε οι ελαφροί τραγουδιστές τότε. Την αγκαλιά την έλεγα αγκαλιά. Δεν την έλεγα αγκαλιά. Σωστά. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Και ακούγονταν και αστεία κιόλας. Λοιπόν, ο τρόπος, λοιπόν, πιστεύω, που τραγούδισα τα τραγούδια, ο απλοϊκός τρόπος, κέρδισε πάρα πολύ τον κόσμο. Είτε ήταν νεολαία, ήταν μεγαλύτερη. Δηλαδή, καταλήγω ότι ο τρόπος, λοιπόν, έφερε μια τεράστια επανάσταση στην ελληνική μουσική. Την pop μουσική. Ακολουθήσανε μαζί με το συγκρότημα, κάναμε 6 χρόνια ήμασταν μαζί. 6 χρόνια. 6 χρόνια. 6 χρόνια, λοιπόν, μαζί. Σε αυτό το διάστημα όμως υπηρετήσαμε και τις θητείες μας. Γιατί ήμασταν σε τέτοια ηλικία που πηγαίναμε φαντάρι. Άρα ταυτόχρονα έγινε. Και είχαμε κατά διαστήματα άλλους τραγουδιστές και μουσικούς που αντικαθιστούσαν εμάς που λείπαμε. Ας πούμε, εμένα με αντικατέστησαν 3 στο συγκρότημα όταν πήγα στην αεροπορία τον Δεκέμβριο του 1966. Ο ένας ήταν ο Νίκος ο Παπάζογλου. Ο γνωστός. Τι λέτε Ο τώρα? πολύ γνωστός, ο αείμνηστος. Γιατί είδα στο βιογραφικό σας ότι καλά έχετε συνεργαστεί με κάθε συνθέτη που πέρασε από την Ελλάδα. Με κάθε στιχουργό. Έχετε δουλέψει σε κάθε μαγαζί. Έχετε ταξιδέψει σε κάθε τόπο. Αυτό δεν ήταν βιογραφικό. Είναι βιογραφικό αυτό. Και βεβαίως έχετε συνεργαστεί και με καλλιτέχνες. Δηλαδή από τον Γρηγόρη Μπιθικότσι και τον Ζαμπέτα μέχρι τον Παπάζογλου που αυτό όταν το είδα, λέω πώς γίνεται από τη στιγμή που εκπροσωπείται ένα είδος συγκεκριμένο, ας πούμε, και ο Νίκος ο Παπάζογλου βεβαίως είναι σε πολύ. Ο Νίκος ο Παπάζογλου ήμασταν γείτονες. Ναι. Μεγαλώσαμε μαζί. Στον ίδιο δρόμο. Απίστευτο. Μάλιστα. Λοιπόν, μεγαλώσαμε μαζί. Με τα πάρτι μας, με τις πλάκες μας, με τα συγκροτήματά μας, με τα αυτά. Απλά οι δρόμοι μας χωρίσανε, παρότι μέχρι το 1974 στο Πολυτεχνείο, εκείνη τη χρονιά έπεισα τον Νίκο να κατέβει από τη Θεσσαλονίκη και να έρθει να δουλέψει στην Αθήνα, γιατί εγώ από το 1972 ήμουν στην Αθήνα. Και δούλευα τότε σε ένα μαγαζί στην Κεφαληνίας, στη Φαντασία, και το Πολυτεχνείο ήταν 3 δρόμοι πιο εκεί, 3 τετράγωνα, 4 τετράγωνα πιο πέρα από εκεί που δούλευα. Και τη βραδιά του Πολυτεχνείου ήμασταν στη Φαντασία, δουλεύαμε. Κλείσαμε, γιατί δεν δουλέψαμε εκείνη την βραδιά, και σηκωθήκαμε και πήγαμε από γύρω-γύρω στους δρόμους στο Πολυτεχνείο. Δεν μπορώ να πω ότι ήμασταν εκεί πέρα, γιατί λέγανε ότι πέφτουν πυροβολισμοί. Και μείναμε από την Πατησίων από την 3η Σεπτεμβρίου και πέρα, στους γυροδρόμους. Ναι. Λοιπόν, ο Νίκος ο Παπάζογλου, λοιπόν, ήταν στο πρόγραμμα που είχα στήσει στη Φαντασία της Οδού Κεφαληνίας για 4 μήνες. Και τον φιλοξενούσα και στο σπίτι μου. Και ψαχνόμασταν και σε τραγούδια και αυτά, και έχω 3 τραγούδια του Νίκου του Παπάζογλου, τα έχω ηχογραφημένα, δισκογραφημένα δηλαδή. Λοιπόν, εδώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι, γιατί λέτε τόσα πράγματα και έχω τόσα πράγματα που θέλω να σας ρωτήσω. Και δεν μπορείς να διακόψεις κιόλας. Και δεν μπορώ να διακόψω, γιατί με ενδιαφέρουν και αυτά που λέει. Έτσι. Έχουμε ένα ζωντανό θρύλο μαζί μας αυτή τη στιγμή, όπου οι νεότεροι μπορούμε να μάθουμε πράγματα. Και τι γίνεται, είναι και αποσταλλαγμένη εμπειρία. Δηλαδή, πώς να σου πω, η σοφία των χρόνων, της εμπειρίας, όλο αυτό μπορεί να μας δώσει πράγματα στους νεότερους. Έχουμε ανάγκη την κουβέντα, δηλαδή. Άρα πρέπει να το γράψω το βιβλίο μου, έτσι. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Το σκέφτομαι, αλλά όλο το αναβάλω. Όχι, να το κάνετε. Λοιπόν, ξέρετε όμως γιατί το αναβάλω? Γιατί? Να πω γιατί το αναβάλω. Ναι. Το αναβάλω γιατί θεωρώ ότι μία βιογραφία γράφεται όταν ο άνθρωπος ή φεύγει ή είναι προς τα εκεί, προς το να φύγει. Λοιπόν, λέω κάτσε το τρενάρω. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε, αυτή η σαρωτική ενέργεια που έχετε, η εφηβική που έχετε,
έχει να κάνει με μια ζωτική ενέργεια που μπορεί να έχει ο καθένας, ας πούμε, και να είναι σε άλλον μεγαλύτερη, σε άλλον λιγότερη. Έχει να κάνει με το ότι συνεχώς καταπιάνεστε με δημιουργικά πράγματα και αυτό σας ανακοινεί, ή έχει με να κάνει... με ανανεώνει. Ή, Ναι. ναι, ή έχει Αυτό να κάνει... είναι ένα μέρος. Είναι ένα μέρος. Ναι. Ή έχει να κάνει με την ίδια την αδρεναλίνη που προσφέρει η σκηνή. Δηλαδή, ή με όλα αυτό. αυτά μαζί. Και με αυτό. Φαίνεται ότι είναι πηγή. Να πω πρώτα για το πρώτο που είπαμε. Τα δημιουργικά. Σε όλη μου την καριέρα, αν την σκεφτεί όλος, αν την διανύσει, θα δει ότι προσπαθούσα να κάνω προτάσεις. Όπως ο τρόπος υπήρξε πρόταση και έκανε την επανάσταση, στη συνέχεια μου έμεινε κουσούρι. Ήθελα να κάνω συνεχώς προτάσεις. Φοβερό. Αλλά Ναι. μου δόθηκε η ευκαιρία να τις κάνω. Ας πούμε, τη δεκαετία του 60 ήταν οι Olympians και ο τρόπος και το σχολείο και ο Αλέξης και όλα αυτά τα τραγούδια. Στη δεκαετία του 70 είχα κάνει ξεκίνησα μια καριέρα από το 73 σαν pop star. Και όντως δεν μπορούσα να κυκλοφορήσω στους δρόμους. Με τραβούσαν από εδώ, με σταματούσαν δεν μπορούσα να κυκλοφορήσω σαν Πασχαλάκος. Που ήθελα, που μου άρεσε. Τι ωραία. Λοιπόν, Κυκλοφορούσα σαν superstar Πασχάλης. έχει τύχει ας πούμε, να είμαι με δύο ανθρώπους οι οποίοι είναι αναγνωρίσιμοι και δύο καλλιτέχνες και είμαστε σε μια παραλία, τέλος πάντων, σε ένα νησί. Ο ένας ήταν στα χρόνια μου τα φοιτητικά μεγάλο αστέρι και Όνομα, πολύ ναι. μεγάλο Οκ. όνομα. Ο άλλος ήταν πιο πρόσφατος, είχε κάνει κάποιες πρόσφατες, ας πούμε, ακριβώς. Έβλεπα λοιπόν τον κόσμο όλοι να είναι με τον καινούριο. Με τον καινούριο. Και σκεφτόμουν. Όλον τον κόσμο το δικό σου γύρω. Τον κόσμο Αυτό που ήξερες εσύ. Τον κόσμο που ήταν στην παραλία, ας πούμε. Όχι, τη δεδομένη όχι στιγμή. όλη την Ελλάδα. Σωστά. Που ήταν στη δεδομένη στιγμή στην παραλία. Εγώ θέλω να μου κάνετε λίγο, να μου σχολιάσετε δηλαδή αυτό τη φήμη. Αν έχετε βγάλει ένα συμπέρασμα από το τι είναι τελικά. Γιατί έχετε περάσει από αδιανόητες για έναν άνθρωπο, ας πούμε, και για ένας καλλιτέχνη σήμερα καταστάσεις. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα, πώς το έχετε βιώσει, πώς το έχετε αντιληφθεί. Τι εστί τελικά ένας καλλιτέχνης που θεοποιείται, ενίοτε αποκαθιλώνεται, δοξάζεται, όλη αυτή η πορεία που την έχετε διανύσει, έχετε δει στάδια και πράγματα. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να καταλάβω τι συμπεράσματα έχετε βγάλει από αυτή την πορεία που λέγεται δόξα, ας πούμε, και φήμη και αναγνωρισιμότητα. Πρώτα απ' όλα θέλω να δηλώσω, ναι, και να το ακούσουν πολύ καλά πολλοί υποψήφοι καλλιτέχνες και τραγουδιστές, βεβαίως. ότι αν θέλουν να κάνουν επάγγελμα αυτό το λειτουργήμα, δεν είναι επάγγελμα, δεν γίνεται, πρέπει να ζήσουμε. Λοιπόν, αν θέλουν λοιπόν να το κάνουν επάγγελμα, πρέπει να ξέρουν ότι θα ζουν σε όλη τους τη ζωή, αν είναι ανήσυχα άτομα, σε ανασφάλεια. Δηλαδή, εγώ είμαι από τους τυχερούς που με το πρώτο τζα που λέμε έκανα πολύ μεγάλη επιτυχία. Έγινα δηλαδή Αδιανόητη. και πασίγνωστος και... ναι, πολύ. Λοιπόν, δεν κουράστηκα για να γίνω. Αλλά στο δρόμο, στη συνέχεια, όταν μπήκα στο σκεπτικό της δημιουργίας, ότι πρέπει να κάνω το επόμενο μου βήμα. Και ποιο θα είναι το επόμενο μου βήμα? Τι θα κάνω? Τα επόμενα τραγούδια που πρέπει να γράψω, που πρέπει να βγάλω δίσκο, που πρέπει να κάνω τις επόμενες δουλειές. Σας φόβησε αυτό? Πολύ ανασφάλεια, παιδιά. Πολύ. Δηλαδή, αβάσταχτη για πολλούς χαρακτήρες, για δυνατούς χαρακτήρες. Εγώ σαν χαρακτήρας είμαι ρεαλιστής. Δηλαδή, μία αποτυχία θα με πονέσει μεν, αλλά θα το θεωρήσω και φυσική συνέπεια. Μπορεί να έχουμε όλο επιτυχίες. Με αυτή την έννοια. Ναι. Και δεν μπορούμε να είμαστε συνεχώς στην επικαιρότητα. Δεν γίνεται. Θα τολμήσω να πω, ας πούμε, ότι στην επικαιρότητα είναι κάποιος που κάθε χρόνο μία συγκεκριμένη μέρα ή κάποιες μέρες του χρόνου
μνημονεύεται ή αναφέρεται ή έρχεται στην επικαιρότητα. Ας πούμε, παράδειγμα, το σχολείο είναι κάθε χρόνο που ξεκινάει. Έτσι, το Σεπτέμβριο ξεκινάνε τα σχολεία. Ναι. Λοιπόν, όταν πηγαίναμε μαζί σχολείο, δεν είναι επίκαιρο κάθε χρόνο? Βέβαια. Αλήθεια είναι αυτό. Για κάθε μαθητή. Διαχρονικό. Λοιπόν, μπορεί να αλλάξει Για κάθε αξία του. μαθητή. ανήκω στους τυχερούς που έγραψε το σχολείο, που όταν το έγραψε, για να σας πω ότι ήταν το πρώτο τραγούδι που έγραψα. Ο τρόπος ήταν το δεύτερο. Αλλά ο τρόπος βγήκε πρώτος. Βγήκε όμως, πρώτος. Πρώτος, ναι. Το σχολείο λοιπόν μέχρι σήμερα είναι ένα τραγούδι επίκαιρο. Όταν τραγουδάω, γίνεται χαμός από κάτω, μικροί, μεγάλοι, γέροι, νέοι. Το τραγουδάνε όλοι. Και αναφέρω τώρα, για να πω, αναφέρω έτσι τα επίκαιρα, την επικαιρότητα, για να πω ότι μόλις φεύγει η επικαιρότητα, αρχίζει η ανασφάλεια. Τώρα τι θα κάνω για να κάνω ένα παρόμοιο? Δεν γίνεται παρόμοιο. Αυτά γίνονται κατά 100 χρόνια ένα. Λέμε τώρα. Ναι. Λοιπόν, αυτή η ανασφάλεια μέχρι σήμερα με κυριαρχεί πολλές φορές, πολλές ώρες της ζωής μου, πολλές μέρες της ζωής μου, πολλούς μήνες της ζωής μου, και ίσως όμως έχει και μία δημιουργική μορφή. Δηλαδή, όταν νιώθεις την ανασφάλεια και σε προβληματίζει, ψάχνεσαι. Ενεργοποιείται. Ψάχνεσαι. Εάν εγκαταλείψεις, θα πας στο σπίτι σου. Και θα μείνεις εκεί πέρα, θα γεράσεις εκεί πέρα, θα βουκλιάσεις και θα μαραζώσεις. Όταν όμως ανησυχείς και ψάχνεσαι, τι θα κάνω, σε τρώει το μυαλό, σφίγγει το μυαλό, την ψυχή σου κτλ. Κάποια στιγμή, αν το θέλει ο Θεός, σου ρίχνει τη φώτιση, ας πούμε, στο κεφάλι ξαφνικά και γράφεις: σε μπαράκι μικρό σε συνάντησα, σε έχω δει κάπου σε ξέρω. Επιφύτηση. Ναι. Και ξαφνικά γίνεται μια επιτυχία μετά από το 66 που κάναμε τον τρόπο, το 86-87 που έγραψα το παραδόσιο λοιπόν, τον μπαράκι. Αυτά ήταν και η ανασφάλεια και το άγχος και η αναζήτηση, ο προβληματισμός. Παιδεύτηκα πάρα πολύ για να κάνω τους 9 τρόπους αγάπης το 1987. Πολύ, αλλά έγινε φοβερή επιτυχία. Λέγατε ότι κάθε φορά επιδιώκατε να προσφέρετε κάτι καινούριο. Έτσι δεν είναι? Αυτό δεν λέγατε? Ακριβώς. Γιατί έχετε πει, ας πούμε, ότι με ενδιαφέρει ο πελάτης όταν φύγει από το μαγαζί να πει πέρασα αξέχαστα. Πέρασα ωραία. Ωραία, πέρασα ωραία. Που είναι βεβαίως ένα πάρα πολύ θεμητό, μια πολύ θεμητή επιθυμία να έχει ένας καλλιτέχνης. Να περάσει ωραία, έτσι, να περάσει γαλόνι. βεβαίως. Γαλόνι στον καλλιτέχνη. Βεβαίως. Αυτό δεν είναι και σκοπός. Να περάσουμε ωραία. Βεβαίως. Αλλά ήθελα να ρωτήσω αν καλλιτεχνικά έχετε μπροστά σε αυτή την επιταγή, ας πούμε, του να περάσει καλά ο κόσμος, βάλει πίσω ή συμβιβαστεί σε κάτι που μπορεί να θέλει η ψυχούλα σας να πει ή να κάνει. Δηλαδή, φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα μόνο για τον κόσμο ή θα πρέπει να έχουμε το θάρρος να προτείνουμε και να εκφραστούμε στο τέλος της ημέρας. Δηλαδή, πόσο μπορεί να έχει περιορίσει η εμπορικότητα την αυθεντικότητα. Βεβαίως, ακριβώς. Έχω την απάντηση. Ναι. Σίγουρα. Πρώτα, Δεν αμφιβάλλω. Ναι. προέχει το κοινό να περάσει καλά. Άρα, το πρόγραμμα που θα ετοιμάσεις για να δει το κοινό, να παρακολουθήσει το κοινό, πρέπει πρώτα απ' όλα να αποτελείται από σουξέ και μόνο σουξέ. Δηλαδή να τα ξέρει ο κόσμος. Λοιπόν, αυτό ισχύει τώρα, για όλων των ειδών της παραστάσεις. Ναι. Υπάρχουν και παραστάσεις που λες ότι ελάτε να ακούσετε την καινούργια μου πρόταση. Εκεί θα τους προετοιμάσεις ότι θα ακούσουν και θα γίνουν κριτές. Έτσι. Λοιπόν, στο άλλο όμως θέλουν να είναι θαμώνες ενός ψυχαγωγικού προγράμματος. Ενός προγράμματος που θα τους αρέσει. Μπορεί να μην είναι νταχτακτή που λέμε, αλλά να έχει μια τέτοια ποιότητα και πρώτα σφινέτσα, ας πούμε, το πράγμα. Να τους παραστήρει ενεργειακά. Να πεις,
γέμισε η ψυχή μου, εφράνθηκε η καρδιά μου. Λοιπόν. Και να φτάσω μετά από τη δήλωση ότι πρέπει να είναι όλα σουξέ, να φτάσω εκεί και να πω ότι στα δικά μου προγράμματα, Ναι. εδώ και πάρα πολλά χρόνια, που είχα το πρώτο χέρι εγώ και την πρώτη απόφαση, καινούργια τραγούδια μέσα στο πρόγραμμα των 3 ή 4 ωρών μέσα, μπαίνανε ή 1 ή 2 Μόνο. καινούργια τραγούδια. Αυστηρά. Μάλιστα. Τώρα έχω έναν καινούργιο δίσκο που κυκλοφόρησα το καλοκαίρι, με γενικό τίτλο Πασχάλης, The New Diamonds 2025, και περιλαμβάνει 10 τραγούδια διασκευασμένα, πολύ γνωστές παγκόσμιες επιτυχίες, διασκευασμένα με σημερινό ήχο, με καινούργια λόγια, αρκετά από αυτά. Και στο πρόγραμμα που κάνω, που εγώ έχω το μαχαίρι, εγώ και το ψωμί, έτσι, Σωστά. εγώ κόβω. Σωστά. Λοιπόν, Βέβαια. μέχρι τώρα με πολύ Φιδό. δισταγμό προτείνω 1 ή 2 τραγούδια. Φοβερό. Ναι, βέβαια. Και δεν θέλω να κάνω το κοινό να αρχίσει να ξύνεται. Κύριε Πασχάλη, πιστεύω ότι η τέχνη αγκαλιάζει τις ψυχές όσων ασχολούνται με αυτήν και όσων την υπηρετούν. Όπως είπατε και εσείς, είναι λειτουργήμα. Και έχω διαβάσει σχετικά με εσάς ότι κάποια στιγμή υπήρξε η απόπειρα να ασχοληθείτε με κάτι άλλο. Επαγγελματικά. Αλλά ωστόσο επιστρέψετε. Ναι. Σε έναν καλλιτέχνη που τον απογοητεύει όλη αυτή η ανασφάλεια και χάνει το δρόμο του ή χάνει την πίστη του, τι θα του λέγατε? Κοίταξε, προχθές που κάναμε το Voice, που ήμουν καλεσμένος των παιδιών εκεί πέρα και κάναμε ένα στιγμιότυπο με τον Μάστορα μαζί, Ναι, ναι. που είχαμε κάνει και στο Ηρώδιο που ανάφερες πιο Ναι, μπροστά. σωστά. Με ρώτησε κάποια στιγμή ο Καπουτζίδης τι θα έλεγα στα νέα παιδιά. Και μίλησα για συνέπεια. Η συνέπεια πάνω σε αυτό που κάνουμε είναι πολύ σημαντικό στοιχείο που πρέπει να το έχει κανείς μέσα του και να το σέβεται και να σέβεται το κοινό και να είναι συνεπής σε αυτό που κάνει και στον εαυτό του και στο κοινό πολύ περισσότερο. Ρεπερτοριακή συνέπεια. Και είπα, όχι αυτή, Καθολική. καθολική συνέπεια. Έχουμε ραντεβού να έρθουμε να κάνω μια συνέντευξη μαζί σου. Μαζί σας. Έπρεπε να ετοιμαστώ, να ντυθώ, να φτιαχτώ, να μην έρθω όπως κυκλοφορώ στον δρόμο και σαν λέτσος ή... Αυτό εμένα δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει, δηλαδή υπάρχει μια άποψη στους κουλτουριάριδες που ήταν με το αμπέχονο, δείχνανε δηλαδή πολύ απλότητα τάχαμ δήθεν. Ναι. Τι τάχαμ δήθεν? Το να προσέχεις τον εαυτό σου και να είσαι εντάξει έτσι όπως θα σε περίμενε το κοινό, πάει να πει ότι τους σέβεσαι πρώτα απ' όλα. Είναι... Λοιπόν, είπα και κάτι άλλο, να ολοκληρώσω για το Voice που πήγα, είπα και κάτι άλλο. Θα πρέπει να το έχει η κούτρα του καθενός για αυτό που κάνει. Δηλαδή, ο Θεός να τον έχει επιλέξει να κάνει αυτό που κάνει. Πρώτα απ' όλα, ο Θεός πιστεύω ότι κάποια στιγμή μοιράζει καλές φωνές. Δεν μοιράζει σε όλους. Έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, μοιράζει καλές φωνές. Κάποιοι όμως από αυτούς είναι ταγμένοι να ψυχαγωγήσουν ή να συντροφεύσουν τον κόσμο με τη φωνή τους και με το ταλέντο που δίνει ο Θεός. Σε αυτό λοιπόν πιστεύω ότι έχει ένα πρωταρχικό ρόλο ο Θεός και δίνει την πορεία του καθενός. Άρα η δικιά σας πορεία ήταν αποτέλεσμα θεϊκής παρέμβασης και παρεμβολής ή ήταν θέμα θεϊκού θελήματος, ας πούμε, ή θεωρείτε ότι ήταν δικιά σας πρωτοβουλία? Όλα, φοβερό. Σε όλα ναι. Και θα σου πω γιατί λέω σε όλα ναι και θα πω και ένα παράδειγμα. Μπορεί να είναι λαϊκιστικό, όχι λαϊκιστικό, αλλά μπορεί να είναι έτσι. Ας πω το παράδειγμα, μην το χαρακτηρίσω. Ναι, εντάξει, ωραία. Λοιπόν, όταν οι γονείς μου ήταν αραβωνιασμένοι, ναι, ήταν και οι δυο,
πήγαν σε μία πανήγυρη στις Σέρρες και τους συνάντησε μία τσιγκάνα και τους είπε να τους πει τη μοίρα τους. Και αφού είπε ό,τι είπε, κοιτάζοντας στο μέτωπο, μία προφητεία, ας την πω σε εισαγωγικά, ήταν ότι θα κάνει 5 παιδιά η μάνα μου και το ένα από τα 5 παιδιά όπου πηγαίνει θα το χειροκροτούν. Όταν ήταν αραβωνιασμένη και δεν είχε υποψία ακόμη ότι θα παντρευτεί τον αραβωνιαστικό της, μέχρι που έγινε 18 χρονών, ήμασταν και τα 5 εργαζόμενοι, βιοπαλαιστές, μπογιατζής, σουβατζής. Δεν υπήρχε περίπτωση έναν μπογιατζή και έναν σουβατζή όπου πηγαίνει να τον χειροκροτούν. Σωστά. Και το δουλεύαμε με τη μάνα μου. Τι έγινε ρε μάνα με αυτόν τον... Γιατί όλες οι άλλες προφητείες είχαν βγει. Λοιπόν. Και ξαφνικά εγώ, ο Μπογιατζάκος, εκεί που έτριβα ένα μηχάνημα για να το είχα στο κάρι και το έτριβα για να το βάψω, μου ήρθε η έμπνευση ξαφνικά και γράφω το σχολείο. Και 6 μήνες αργότερα ή ξέρω εγώ 7-8 μήνες αργότερα μου ήρθε πάλι άλλη μια έμπνευση και γράφω τον τρόπο. Και μέχρι σήμερα λοιπόν που έχουν περάσει 60 χρόνια και ο τρόπος ακούγεται και χορεύεται και ενθουσιασμό προκαλεί και το σχολείο και θα έχει και μέλλον. Άρα είναι ώρα εργασίας σας Δεν τότε. ήταν λοιπόν αυτό μια θεϊκή παρέμβαση? Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ήταν. Εγώ ούτε είχα σπουδάσει τότε. Πήγαινα, έπαιρνα κάποια μαθήματα κιθάρας, αλλά δεν ήμουνα ένας σπουδαγμένος τέλος πάντων μουσικός. Τίποτα δεν διέγραφε, ας πούμε, αυτή Άρα, την πορεία. Ναι. ο Θεός είχε πει στην τσιγκάνα Ναι. ότι έτσι σκοπεύω να κάνω και αυτή το είχε δει. Είναι πράγματα Μπορώ πολύ... δηλαδή να Ναι. μην το σεβαστώ αυτό και να μην το πιστέψω ότι κάτι υπάρχει, δεν μπορεί. Όσον αφορά τη μοίρα. Όσον αφορά τη μοίρα, αυτό. Έτσι. Ναι. Άρα είναι προδιαγεγραμμένη. Να σας πω κι άλλο ένα πολύ ωραίο με τη μοίρα. Εννοείται. Βεβαίως. Ετοιμάστε ερωτήσεις να μου κάνετε, αλλά... Λοιπόν, άκου να δεις χαρακτηριστικό με τη μοίρα, πολύ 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 σημαντικό. Το χωριό που γεννήθηκα είναι το Δοξάτο της Δράμας. Ναι. Το ηρωικό Δοξάτο που λένε. Το Δοξάτο το κάψανε 3 φορές οι Βούλγαροι κατακτητές. Οι γονείς μου ζούσαν εκεί. Και εγώ, όπως σας είπα, είμαι το 5ο παιδί, το τελευταίο. Μάλιστα. Το προηγούμενο, ο Κώστας, σας πω και το όνομά του, ζει στη Θεσσαλονίκη τώρα. Λοιπόν, το προηγούμενο λοιπόν όταν γεννήθηκε πήγαν να το γράψει ο πατέρας μου στο ληξιαρχείο. Ναι. Το ληξιαρχείο ήταν βουλγάρικο. Ήταν Βούλγαροι. Και η γραμματεύς εκεί πέρα τον ρώτησε τον πατέρα μου, έχεις κουμπάρο να σου βαφτίσει το παιδί? Όχι. Φτωχός άνθρωπος ήταν κιόλας. Λέει, θες να σου το βαφτίσω? Και εγώ λέει, χριστιανή είμαι. Γιατί όχι? Και βαφτίζει λοιπόν το παιδί και το είπε Κωνσταντίνο, παρότι είχαμε αδερφή μου που ήταν Κωνσταντινιά, της γιαγιάς μου το όνομα, Ναι. Κωνσταντίνο. Τον βάφτισε Κωνσταντίνο. Τι γίνεται τώρα? Μετά από κάποιο διάστημα εκεί γίνεται κάτι στο χωριό και βγαίνουν οι Βούλγαροι και μαζεύουν όλους τους νέους, τους άντρες, και τους πηγαίνουν στο σχολείο του Δοξάτου. Είναι και αυτό εμβληματικό ως ακτήριο και χαρακτηριστικό. Τους μαζέψανε εκεί πέρα λοιπόν και τους πέρανε 10-10, τους πηγαίνανε κάπου, ξέρω εγώ, 500 μέτρα πιο μακριά, σε κάτι πευκάκια εκεί πέρα, και τους εκτελούσανε. Απίστευτο. Λοιπόν, και ήρθε και η σειρά του πατέρα μου, τον πήρανε, τους πήγανε εκεί πέρα, τους στήσανε στο απόσπασμα μπροστά. Πιο μπροστά όμως η μάνα μου τρέχει και βρίσκει την κουμπάρα και λέει, τρέχα, πήραν το Γιάννη. Πίστευτο. Τρέχει η κουμπάρα λοιπόν στο πεδίο βολής εκεί πέρα, στο αυτό. Ναι. Τους εκτελούσανε και τους πετυχαίνει την ώρα που ήταν στημένοι όλοι και λέει στον αξιωματικό, να σου πω, λέει, αυτός εκεί είναι κουμπάρος μου. Πίστευτο. Το Ναι. παίρνει και το βγάζει έξω. Και έτσι γεννήθηκα εγώ. Βεβαίως. Δεν θα είχα Βεβαίως γεννηθεί δεν θα είχατε γεννηθεί. αν δεν προλάβαινε. Απίστευτο. Πείτε μου τώρα, σας παρακαλώ. Απίστευτο. Δεν τα έχει Πω. γράψει αυτά τα πράγματα, αυτό το σενάριο, δεν το έχει κάψει κάποια μοίρα. Ο Θεός.
Τύχεσαι. Η αλήθεια είναι αυτή. Και περισσότερο σου δημιουργεί έτσι κάποιες, πώς να πω, σκέψεις και προβληματισμούς. Γιατί νομίζουμε ότι όλα είναι επιλογές δικές μας πάντα. Και ότι όλα ή μπορούμε να τα ελέγχουμε καμιά ότι φορά. τα ελέγχουμε όλα. Συνάδελφε, σου πω το ρεζουμέ. Κάνεις προσπάθειες Ναι. όσες μπορείς, περισσότερες. Μμμ. Όση δύναμη έχεις, όση πιστή έχεις. Ακριβώς. Αλλά να ξέρεις Μμ. ότι ο Θεός έχει για σένα ένα πρόγραμμα. Δηλαδή και κάποιες φορές στην απογοήτευση Μμ. να λες, σε ευχαριστώ Θεέ μου, εντάξει. Ίσως έχεις κάτι άλλο για μένα στο μυαλό σου. Σωστά. Κάτι καλύτερο. Σωστά. Γιατί να έχει κάτι χειρότερο. Δεν ξέρουμε ποτέ ποιο είναι το συμφέρον μας. Κάποιες φορές δεν το γνωρίζουμε. Ή είμαστε παραπλανημένοι, νομίζουμε ότι είμαστε για εκεί. Μπορεί όχι, μπορεί αν αυτός ο δρόμος τελικά... Καμιά φορά πιστεύουμε ότι μπορούμε να πω και νικήσουμε τα κάτι πάντα. άλλο, παιδιά, να πω και κάτι άλλο που Βεβαίως. είναι χαρακτηριστικό στο επάγγελμα αυτό που κάνουμε, το λέω Ναι. πάλι επάγγελμα σε εισαγωγικά. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλά ψώνια. Και όταν λέμε ψώνια, είναι αυτή η λέξη χρησιμοποιείται και δεν το λέω απαξιωτικά. Όχι, το λέω χαρακτηριστικά. Είμαστε όλοι ψώνια και εγώ είμαι ψώνιο. Με τη δουλειά μου είμαι ψώνιο. Και κάνω αυτό που θέλω να κάνω για τον Πασχάλη. Αυτό Ναι. το ψώνιο λοιπόν, εάν μπορεί ο υποψήφιος καλλιτέχνης ή ο καλλιτέχνης να το κοντρολάρει Το Ναι. έχει χρηστεί. και να το βάλει σε μία τάξη και να βλέπει πρώτα αυτό που πρέπει να υπηρετήσει, το κοινό δηλαδή. Αν βλέπει πρώτα εκεί και αν το σέβεται και αν το εκτιμάει το κοινό και αν θέλει να φτάσει στο κοινό, πρέπει να είναι στρατιωτάκι. Πρέπει να στρατεύσει τον εαυτό του μέσα, τον εσωτερικό του εαυτό και να τον βάλει σε πράγματα που δεν πρέπει να κάνει και πράγματα που πρέπει να κάνει. Καταρχήν να πω το εξής εμπειρικά. Στον χώρο αυτό που είμαι, οι περισσότεροι καλλιτέχνες έχουν πάθει. Κάποια πάθη. Εξαρτήσεις. Έχουν πάθει τίποτα. Λοιπόν, εξαρτήσεις. Οι περισσότεροι. Όταν έχεις μια εξάρτηση και ένα πάθος, δεν μπορείς να σεβαστείς το κοινό που περιμένει από σένα τα τραγούδια που θα αγαπήσει και που θα λατρέψει, που θα τα κάνει μέρος της ζωής του. Εγώ λέω τη μουσική επένδυση των βίντεο κλιπ της ζωής του. Σωστά. Εγώ τι βλέπω και τι ακούω από αυτά που λέτε. Εγώ κάνω μια αποκωδικοποίηση τώρα, αυτών που Για να είπατε, ότι οι καλλιτέχνες πρωτίστως οφείλουμε να ενδιαφερόμαστε για τη σύνδεση. Δηλαδή μιλάτε με πολύ αγάπη. Και σεβασμό. Ακριβώς. Με αγάπη και σεβασμό. Εγώ θα βάζα και πρώτα την αγάπη. Μιλάει με πολύ αγάπη. Με αίσθηση ευθύνης. Με αίσθηση ευθύνης. Δηλαδή μετατοπίζει το κέντρο βάρους από το εγώ μπορώ, εγώ κάνω, εγώ είμαι, εγώ δεν ξέρω τι, στον κόσμο. Μέσω του τραγουδιού. Μέσω του τραγουδιού. Με όχημα δηλαδή το τραγούδι προσπαθεί να τους φτάσει. Και νομίζω ότι αυτό είναι που σας έχει στην καρδιά όλων των Ελλήνων. Νομίζω ότι αυτό είναι. Αυτό είναι νομίζω, ναι. Κύριε Πασχάλη, νομίζω ότι η ευγένεια, όπως το ακούω, και ο σεβασμός είναι κάτι που δεν το έχουν πολύ, δυστυχώς. Εγώ δηλαδή από όση ώρα μιλάτε και μιλάμε, ομολογώ ότι έχω αγαπήσει το ίδιο τον κύριο Πασχάλη που είναι εκτός σκηνής και τον κύριο Πασχάλη που είναι πάνω στη σκηνή. Και ήθελα να σας ρωτήσω, εκπέμπετε το σεβασμό, τον σπείρετε, το θερίζετε και αυτό εισπράτετε κιόλας. Υπάρχουν στιγμές. Είναι πικ-πομ μπαλάκι. Δίνεις για να πάρεις. Έτσι. Υπάρχουν όμως στιγμές που δεν το έχετε πάρει, που κάποια συμπεριφορά να ήταν λίγο εκτός ορίων. Και αυτό πώς το διαχειρίζεστε? Πολλές, το δηλώνω, πριν να το ολοκληρώσεις, πολλές απογοητεύσεις. Τι κάνουμε? Πολύ πόνο μέσα. Πολλές φορές απαξία, ξέρεις, και σε πληγώνει πολύ. Πολλές φορές ο κακός λόγος σε πληγώνει πολύ. Σήμερα αυτό το δικαίωμα που δίνουν σε αυτούς που γράφουν στα Facebook και στα Instagram και στα λοιπά και στα Twitter και τα λοιπά, που γράφουν ό,τι τους κατέβει η χολή που έχουν μέσα τους, που είναι
Για το Θεό, δηλαδή, τι ψυχή θα παραδώσουνε. Γιατί το κάνουνε. Γιατί βρίζουν έναν άνθρωπο που έχει πάθει ζημιά. Γιατί τον βρίζουνε. Γιατί. Τι καταλαβαίνουν, τι ευχαριστιούνται. Και πολλές φορές σκέφτομαι και λέω, Πασχάλη, δεν είναι σημασία. Ο κόσμος αρέσκεται να βγάζει χολή, κακία. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο που κάποια στιγμή ένας που με ενόχλησε, του έγραψα κάτι κάτω από τη λεζάντα που με έβριζε. Δηλαδή. Και του λέω, να σου πω, λέω, εγώ αυτό που κάνω και αυτό που έχω κάνει μέχρι τώρα έχει γράψει ιστορία. Όταν θα φύγω και θα γυρίσω πίσω να δω τι έχω κάνει σε αυτή τη ζωή, ρε φίλε, τι έχω δώσει σε αυτή την κοινωνία που έζησα, και θα δω ότι έδωσα χαρά, έδωσα συγκίνηση, έδωσα χαμόγελο, έδωσα ευχαρίστηση, και τα αρνητικά που έδωσα είναι λιγότερα από αυτά τα σημαντικά πράγματα που έδωσα. Και τέλος πάντων θα φύγω ευχαριστημένος ότι κάτι έκανα σε αυτή την κοινωνία που ζέσα. Εσύ που μου γράφεις αυτά και με βρίζεις, όταν θα φύγεις, λέω, και θα πας για τον Άγιο Πέτρο και γυρίσεις πίσω να κοιτάξεις, ξέρεις τι θα δεις πίσω σου. Δεν θέλω να την πω τη λέξη. Όχι, θα την πω, ρε φίλε, γιατί αφού την έγραψα. Μόνο κουράδες. Με συγχωρείς πάρα πολύ. Αναλογίζεσαι τι έχεις κάνει εσύ σε αυτή τη ζωή και τι πρόσφερες στην κοινωνία θετικό. Ή μόνο αυτά τα αρνητικά που γράφεις, δηλαδή, σε αυτούς που ζηλεύεις ή που φωνείς ή δεν ξέρω τι άλλο. Θυμώνω, ρε παιδιά. Μην το κάνετε. Ανθρώπινο. Ναι, είναι ανθρώπινο, είναι τελείως ανθρώπινο, αλλά στη θέση που βρίσκεστε θα έπρεπε να τα βλέπετε όλα πραγματικά από μια τελείως υπεράνω θέση. Λόγω της θέσης σας. Υπεράνω δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Αλλά νομίζω δεν ότι ο Χάρης, δεν ξέρω αν κάνω λάθος, μήπως εννοούσες την αγένεια που μπορεί να εισπράξετε πλέον Καμιά φορά από ναι. το κοινό. Γιατί τελευταία Όχι, το παιδιά. κοινό. Άλλο το ένα, Όχι. άλλο το άλλο. Η αγένεια. Ναι. Το να έχεις, ας πούμε, μπροστά σου ένα κοινό Αυτό, ναι. και οι μισοί να σου γυρίσουν την πλάτη Αυτό. όταν κάνεις το πρόγραμμά σου. Ναι. Αυτό το μισό είναι δικό μου και το μισό είναι δικό τους. Δηλαδή. Δηλαδή οφείλεται σε μένα, αν μπορέσω, να τους κάνω να γυρίσουν Να τους το πρόσωπο κερδίσετε. τους σε μένα. Και κάποια στιγμή, νομίζω, σε ένα live μου, αυτό που μου είχε την πλάτη γυρισμένη, του κάνω, από εδώ είναι. Τέλειο. Του κακοφάνηκε εμένα, αλλά γύρισε μπροστά. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι εμείς λοιπόν οι καλλιτέχνες πρέπει να δώσουμε όσο μπορούμε περισσότερο από την ψυχή μας, από τον εαυτό μας, να κάνουμε αυτό το κοινό, το αγενές κοινό, να το κερδίσουμε. Η αγένεια γεννάται εκείνη τη στιγμή που βρίσκεται μέσα στο κοινό από μία αιτία που πιθανόν να είναι να σκέφτεται, άμα ποιος είναι αυτός τώρα, σιγά να τον καλλιτέχνη τώρα, εμείς είμαστε καλύτεροι. Μα πλήρωσες την μπαγκάζα για να τον δεις. Γιατί τον υποτιμάς? Η αγένεια πρώτα είναι δική του προς τον καλλιτέχνη. Βέβαια. Μετά ο καλλιτέχνης, πολλοί συνάδελφοί μου βρίσανε κοινό που ήταν αγενές. Δεν κερδίσανε τίποτα. Ούτε κι εγώ που του χτύπησα την πλάτη και του είπα έτσι, εντάξει. Εγώ προσωπικά συμβουλεύω τον καλλιτέχνη να προσπαθήσει να τους κερδίσει με καλό τρόπο και να τους κάνει να καταλάβουν ότι εκεί που ήρθανε πληρώσανε για να δούνε το πρόγραμμα και καλά θα κάνουν να το δούνε. Και αν δεν αξίζει ο καλλιτέχνης, τι να κάνουμε? Χάσαν τα λεφτά τους. Πιστεύω ότι ήσασταν ο τελευταίος στάρ με όλη την έννοια της λέξης που στην pop μουσική, και όχι μόνο βέβαια, αλλά κυρίως στην pop που εμένα είναι το αγαπημένο μου είδος και σας χρωστάω πολλά από ό,τι φέρατε στην Ελλάδα, ήσασταν ο τελευταίος. Άντε να ξεχωρίσω άλλον έναν μετά από σας. Γιατί όμως δεν βλέπουμε κάτι? Ο επόμενος... Ποιος ήταν? Αυτός ποιος που είναι? νομίζω εγώ είναι ο Μιχάλης Χατζηγιάννης, που κάπως... δεν είναι ο Σάκης Ρουβάς? Ναι, στο μυαλό μου πάντα.
Προσωπικά, άκουσα να δεις, προσωπικά πιστεύω ότι στάρ είναι ο Ρουβάς και μπορεί να συγκριθεί με την πορεία τη δικιά μου σαν ερμηνευτής, σαν λαμπερός τραγουδιστής, σαν superstar. Ο Χατζηγιάννης είναι, θα έλεγα, στάρ καλλιτέχνης το πακέτο. Όχι στάρ Ρουβάς. Δηλαδή δεν έχει αυτό το γκέλ που έχει ο Ρουβάς, έχει όμως τη γοητεία του δημιουργού, του καλού ερμηνευτή, με πολύ καλή φωνή, και το performance που κάνει είναι πολύ σημαντικό, πολύ ωραίο. Και ο Χατζηγιάννης έχει αφήσει εποχή δημιουργίας τραγουδιών. Είδους. Pop τραγουδάει. Εγώ έχω τα πρωτεία του δημιουργού της pop. Αλλά ο Χατζηγιάννης είναι ένας καταπληκτικός pop τραγουδιστής και δημιουργός. Μετά από αυτούς, γιατί δεν έχουμε δει άλλους? Πιστεύετε φταίει η εποχή που κινείται σε απίστευτους ρυθμούς ταχύτητας? Τώρα, αν μιλήσουμε από εδώ και προς το μέλλον, γιατί ήδη σήμερα βρισκόμαστε σε ένα όριο, σε ένα σύνορο μιας άλλης μουσικής πραγματικότητας. Σωστά, πολύ μουσικής σωστά. δεν ξέρω, μία καλλιτεχνικής ή δεν ξέρω και αυτό, ή επικοινωνιακής πραγματικότητας. Το τραπ και το ραπ και αυτό το είδος που δεν τραγουδιέται και μιλιέται. Δεν ξέρω πόσο θα κρατήσει και πού θα οδηγήσει. Το βλέπω να ισχυροποιείται πάρα πολύ. Τι επίπτωση... Δεν μπορώ να το κατανοήσω. Έρχομαι από μια άλλη εποχή. Δεν μπορώ να το κατανοήσω, δεν μπορώ να το δεχθώ, δεν μπορώ να το ερμηνεύσω. Με τίποτα. Να ερμηνεύσω ένα τραπ κομμάτι, δηλαδή που θέλει να πω όλα αυτά τα λόγια και πώς θα θυμούνται. Σίγουρα υπάρχει λόγος που τα θυμούνται, ναι. Τους έχει δώσει ο Θεός. Για να επιστρέψουμε το λογισμικό από όπου ξεκινήσαμε. Το καταγράφει. Ναι. Λοιπόν, αλλά σαφώς εκτιμώ ότι για να έχει τόση μεγάλη απήχηση στη νεολαία, και νεολαία μιλάμε κάτω των 18 μέχρι, δεν ξέρω, μέχρι τα 8, και τρέχουν και τους βλέπουν και ξέρουν και τα λόγια και τα τραγουδάνε και τα λένε μαζί τους κλπ. Αυτό σημαίνει, αν κρατήσει άλλα 5 χρόνια, που δεν υπάρχει περίπτωση θα κρατήσει και μπορεί να αναπτυχθεί και πολύ περισσότερο, ήδη δημιουργεί ένα χώρο στην μουσική ιστορία της χώρας μας, που δεν μπορείς να τον αγνοήσεις, ούτε να τον σνομπάρεις, ούτε να τον απαξιώσεις, ούτε τίποτα. Πάσο. Κάτι γίνεται, κάτι συμβαίνει, κάτι επικοινωνεί. Είναι φοβερό. Είσαι και στιχουργός. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Γράφεις κανένα τραπ? Όχι. Γράφω για τη Μαρία. Γιατί τόσο... Όχι. Θα σας εξηγήσω. Γιατί πάνω απ' όλα η μουσική νομίζω ότι πρέπει να σέβεται. Και υπάρχουν και κάποιοι που σέβονται. Υπάρχουν, απλά γενικότερα δεν μου αρέσει η κουλτούρα του. Δεν μου αρέσει η μουσική. Μου αρέσει η μπαλάντα. Συμφωνώ. Εγώ είμαι της μπαλάντας. Να βγαίνει μια ιστορία. Κάτι... Εδώ, κάτσε εδώ γράφει μπαλάντα. Και η μπαλάντα, να ξεκαθαρίσω το εξής, θέλω να το πω αυτό. Πολλοί έχουν παρεξηγημένη τη λέξη μπαλάντα. Νομίζουν ένα αργό τραγούδι είναι μπαλάντα. Λάθος. Μπαλάντα, μπάλαντ, είναι ιστορία. Αχα. Όποιο τραγούδι λέει ιστορία είναι μπαλάντα. Το σχολείο είναι μια ιστορία. Ξεκινάει από κάπου και καταλήγει, θα μου λες αγαπώ για όλη τη ζωή. Και λέει κάποια περιστατικά στον δρόμο. Μπαλάντα είναι τα 40 παλικάρια από τη Λιβαδιά. Μπαλάντα είναι το δικό μου το πατέρας και γιος, που είναι βιωματική κιόλας μπαλάντα. Και πολλά άλλα. Το μπαράκι. Μπαλάντα είναι. Το μπαράκι είναι. Έχει μια ιστορία. Σε έχω δει κάπου σε ξέρω. Κάποιον που την πέφτει σε μία.
Αυτά είναι οι μπαλάντες. Απλά ήθελα να το ξεκαθαρίσω. Είστε ένας άνθρωπος που θα μπορούσε κάποιος να πει ότι είστε καθόλου ολοκληρωμένος. Όχι, Γιατί έχετε και μια επαγγελματική πορεία και ταυτόχρονα μια προσωπική πορεία. Δηλαδή έχετε καταφέρει να διατηρήσετε ένα γάμο, ο οποίος μακροημερεύει. Ο Πασχάλης και ο Πασχαλάκος. Τα διαχωρίζουμε λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, εγώ πάντως θα ήθελα πραγματικά να μας πείτε τι πιστεύετε, ποια είναι τα συστατικά αυτά σε μια σχέση δύο ανθρώπων που την κάνει να μακροημερεύει, τι είναι αυτό που τη σκοτώνει, τι είναι αυτό που βοηθά. Μας ενδιαφέρει να ξέρουμε. Έχετε κάθε δικαίωμα από τη θέση που βρίσκεστε να μας πείτε. Ίσως πρέπει να ξεκινήσω από την ηλικία που σκέφτηκα τη ζωή μου. Πώς θα ήθελα να είναι η ζωή μου. Και ήταν στην εφηβεία μου αυτό. Λέω, ωραία, να ζήσω τώρα μέχρι να πάω φαντάρος. Οτιδήποτε μ' αρέσει να το κάνω. Και εκεί έκανα και το συγκρότημα, όπως έκανα και το συγκρότημα. Ναι. Όταν πήγα φαντάρος λοιπόν, σκέφτηκα ότι όταν θα απολυθώ πρέπει να κοιτάξω να κάνω οικογένεια. Λοιπόν, η οικογένεια με αυτές τις ρουλούδες που με κυνηγάνε γύρω-γύρω δεν πρόκειται να στήσω. Πρέπει να βρω ένα κορίτσι που να είναι εκτός αυτού του κυκλώματος. Επάνω σε αυτό με βοήθησε η τύχη και η μοίρα και βοηθήθηκα κι εγώ, από μόνος μου δηλαδή, γιατί αυτό ήθελα. Γνώρισα την Αλίκη. Ξαναβρήκα, γιατί είχαμε δύο χρόνια πιο πριν γνωριζόμασταν. Ήταν και η πρώτη που άκουσε το σχολείο. Φοβερό. Η πρώτη ακροατρία. Και το είπα στην Φοβερό. Αλίκη. Φίλη μου ήτανε, της γειτονιάς. Απίστευτο. Από τη στιγμή λοιπόν που βρήκα τον άνθρωπο, προσπάθησα να τον καταλάβω, είδα ότι ταιριάζουμε και συνέχισα. Για 2 χρόνια προσπαθούσα να προσαρμοστώ. Τι εννοώ με αυτό? Δηλαδή από την ζωή, την ρέμπερη ζωή Ναι. και Του Εργένη. τη μία και την άλλη και αυτά που κάνουμε ό,τι θέλουμε, Ναι. στο να μαζί. παραμείνω με μία γυναίκα. Πώς να χωρέσουμε 2 θέλω σε διάρρη. Ναι, κι όμως. Χωράνε. Λοιπόν, με αυτή την πρόθεση, με αυτή τη σκέψη ότι θέλω να βρω ένα καλό κορίτσι να κάνω οικογένεια. Προχώρησα έτσι. Το κορίτσι είτε ήταν καλό είτε ήταν κακό στην εξέλιξη, παρουσιάστηκε για πολύ καλό σε μένα. Δέσαμε, ταιριάξαμε, συμφωνήσαμε, παρότι είμαστε διαφορετικοί χαρακτήρες, τελείως διαφορετικοί. Και ποια είναι αυτά τα στοιχεία? Δηλαδή αν έπρεπε να μας πείτε 1-2 λέξεις που υπάρχουν σε ένα γάμο που μακροημερεύει, ποιες θα ήταν αυτές οι λέξεις? Ποια είναι αυτά τα στοιχεία, τα συνδετικά? Οι δυνάμεις. Η Αγαπητοί μου συγκολητική συνάδελφοι. ουσία. Συνάδελφοι, αγαπητοί μου, σας είπα πολλά για την καλλιτεχνία. Βεβαίως. Έτσι, πολλά. Και έχω να πω και Είμαι και σίγουρη. πολλά ακόμη να έχουμε χρόνο να τα λέμε. Είμαι Λοιπόν, σίγουρη. όσον αφορά το γάμο και την οικογένεια, πρώτα απ' όλα πρέπει να αγαπάς την οικογένεια. Να της αποδίδεις δηλαδή τη σημασία. Ακριβώς, ναι. Να θέλεις να κάνεις οικογένεια. Να θες να κάνεις. Να θες να κάνεις. Ωραία. Πρέπει να πει ότι μέσα σου το επιθυμείς, το θέλεις ρε παιδί μου. Ναι. Πρέπει να κάνεις και υποχωρήσεις και θυσίες. Σωστά. Και να δουλέψεις σκληρά γι' αυτό. Όχι να είσαι, όταν έχεις να σκέφτεσαι το επάγγελμά σου, είτε είναι τραγουδιστής, είτε είσαι υπάλληλος, είτε οτιδήποτε. Σωστά. Είναι το επάγγελμά σου και πρέπει να σκεφτείς γι' αυτό και πρέπει να δουλέψεις γι' αυτό για να πας μπροστά, για να γίνεις διευθυντής τέλος πάντων. Βεβαίως. Λοιπόν, ή και καλλιτέχνης να κάνεις επιτυχίες, έτσι. Να σκέφτεσαι και τι πρέπει να κάνεις για να έχεις τη γυναίκα σου να τα πάτε καλά και να μην μαλώνετε και να μην γκρινιάζετε μέσα στο σπίτι και να είστε συνεχώς σε μια κατάσταση και με τα παιδιά, πώς θα μεγαλώσει τα παιδιά. Βεβαίως. Πολλά προβλήματα μια Βεβαίως. οικογένεια. Όμως, όταν όλα αυτά κοιτάς, έχεις όρεξη να τα κάνεις, προσπαθείς για αυτά. Και ένα καρπούζι από τη μια και ένα καρπούζι από την άλλη. Λοιπόν, φαίνεται ότι επιτυγχάνεται όταν έχεις θέληση.
υπάρχουν κακές στιγμές σε μια πορεία κοινή Βεβαίως, πολλών βεβαίως, σε ετών. κάθε τελείως. γάμο. Αλλά Βεβαίως. αντιμετωπίζονται Με την αγάπη. με την αγάπη. Με την Βεβαίως. Με την κατανόηση, με την αγάπη. Και με Και με την τη θέληση. επιθυμία, αυτό που Βέβαια. είπατε, με τη θέληση να είμαι μαζί σου. Ακριβώς. Θέλω να είμαι μαζί σου. Ακριβώς. Να κλείσουμε λοιπόν κάπως έτσι θετικά, γιατί είχαμε μαζί μας ένα πάρα πολύ θετικό άνθρωπο, εκπέμπει θετικότητα και αισιοδοξία, που τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ευχαριστούμε πάρα πολύ. για την τιμή που μας έκανε σήμερα. Και χαιρόμαστε και πάρα πολύ που σας γνωρίσαμε. Όμως έχουμε να πούμε πολλά. Αλήθεια είναι αυτό. Βέβαια. Αλήθεια είναι αυτό. Βέβαια. Και μάλλον πρέπει να κάνουμε Θα το δεύτερο. ξανακανονίσουμε να κάνουμε και δεύτερο. Β' μέρος. Κύριε Πασχάλη, τι ετοιμάζετε αυτή την περίοδο? Φέτος από τον Οκτώβριο βρίσκομαι στο άλσος του πεδίου του Άρεος κάθε Παρασκευή. Μάλιστα. Με την ομάδα μου, τους μουσικούς μου, τον Στέλιο τον Μάκη, τον κιθαρίστα που τον έχω τώρα καμιά 15-20 χρόνια μαζί μου. Τους άλλους τους έχω 40 Τι χρόνια μαζί μου. ωραία, φανταστικά. Και ένα νέο συγκρότημα, τους Decadence, που Τι ωραία. ξεκινάνε τώρα έτσι την καριέρα τους. Μάλιστα πήρανε και ένα τραγούδι μου, το Μήμα Μαρτυρήσεις, και το διασκευάσανε και το κυκλοφορούν στην Panic. Ωραία. Και από εκεί και πέρα πάρα πολλές εμφανίσεις στην επαρχία, οπουδήποτε, όπως είπα και προηγουμένως, όπου με αγαπάνε πάω και με καλούνε πάω. Δεν μπορώ όμως να πάω και να σταθώ στη μέση της πλατείας και να πω ήρθα, δεν γίνεται. Λοιπόν, αυτά είναι τα... Και έχω έναν, νομίζω είπαμε πιο μπροστά για το άλμπουμ που έχω που κυκλοφορεί από την Panic, τα New Diamonds 2025. Και κυκλοφορεί τώρα και σε CD. Πριν από καμιά 20 μέρες κυκλοφόρησε σε CD. Και δεν αποκλείεται να το βγάλουμε και σε βινίλιο αργότερα. Θα το συζητήσουμε αυτό. Αλλά είναι ένα άλμπουμ που το προτείνω να μπείτε ή στο Spotify, στο Google Play, ναι, στο YouTube, να το ακούσετε. New Diamonds 2025. Είναι υπέροχα τραγούδια, υπέροχες προτάσεις. Πρόταση κάνω με αυτό το άλμπουμ, γιατί είναι διασκευασμένα έτσι. Ποιος έχει ενορχιστρώσει? Ενορχίστρωση έκανε ο Χάρης ο Ανδρεάδης και επανενορχίστρωση η Ζηνοβία Αρβανιτίδη. Τέλεια, Μάλιστα. φανταστικά. Ναι. Φανταστικά. Είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, σας το προτείνω να το ακούσετε 2-3 φορές και πιστεύω ότι θα σας αρέσει πολύ. Κύριε Πασχάλη, σας έχουμε φέρει ένα δωράκι, το οποίο είναι μια γύψινη προσομοίωση του φάρου της Σαντορίνης στο Ακροτήρι του γνωστού. Το δωράκι είναι αυτό. Ωραία, λοιπόν. Και αυτό ο λόγος ας γίνει αιτία να ξαναπάω στη Σαντορίνη. Να ξέρετε, ο λόγος που είναι το δωράκι αυτό είναι επειδή όταν ήμουν εκεί πέρα καθισμένος στη Σαντορίνη τελειώνοντας μια δουλειά που είχα 2 ετών και σκεφτόμουν τι ήθελα να κάνω μετά από εκεί, καθόμουν σε αυτό το φάρο, έβλεπα το ηλιοβασίλεμα και έλεγα αυτό που θα κάνω μετά είναι να κάνω το podcast αυτό εδώ πέρα. Οπότε εκεί σκέφτηκα αυτό το podcast που κάναμε σήμερα. Είναι ωραίο. Λοιπόν, Παίρνει και λαμπάκι. και να ξέρετε και τι άλλο, Χάρη μου. Και επίσης, για έναν τυχερό και μία τυχερή, όπως κάθε φορά, έχουμε ένα δωράκι να κάνουμε giveaway, το οποίο είναι ένα βινίλιο του κύριου Πασχάλη με την υπογραφή του. Ας συζητήσουμε να μας υπογράψετε ένα βινίλιο, να το Βεβαίως. δώσουμε ως δώρο Βεβαίως. σε έναν τυχερό ή μία τυχερή. Κυκλοφορεί σε βινίλιο, σε νέα έκδοση βινιλίου, ένα άλμπουμ των Olympians. Το πρώτο που είχαμε κάνει, το τρένο που λέμε, που είμαστε σε ένα τρένο οι 3 Olympians, του 1969. Ένα... Μάλιστα, άλμπουμ. μάλιστα. Να το ξέρετε. Πάμε το ψάξουμε. Βεβαίως, καλά. Αυτό λοιπόν είναι δείξουμε στις αρχές του κιόλας. 80. Εδώ, ναι. Λοιπόν, εδώ
Δεν σου κρύβω ότι αυτό θα το ήθελα εγώ. Και εγώ το ζηλεύω ήδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ήταν η Μαρία Παπαλιωτίου Ο Χάρης Γεωργικόπουλος. και άλλο ένα επεισόδιο της σειράς Αλήθεια τώρα. Κάπως έφτασε στο τέλος της. Ραντεβού στο επόμενο. Φιλιά σε όλους. Φιλιά σε όλους. Thank you.